πάρει εδώ. Όχι. Δεν είχες έρθει στο προηγούμενο. Ωραία. Το έχουμε εξηγήσει, θες να σου το πω. Θες κάτι από μένα άλλο για το παιχνίδι? Γιατί παίζουμε μέσα. Όλα μονή. Όχι, για το παιχνίδι λέω. Κανόνες ασφαλείας, κανόνες ασφαλείας. Λοιπόν, στα πολύ γρήγορα να τελειώνουμε με το παιχνίδι. Παίζει. Γιώργο, μαλάκα. Όταν ετοιμαστείτε και βγάλετε τις φωτογραφίες, πες μου να συνεχίσω. Στο διάλογο προχώρα. Στα δύο πρέπει να τσαβάζουμε. Λοιπόν, έλα, πάμε λίγο. Παίζει εδώ που θεωρείται το τα αρχίδια τους. Να σου πω, ελάτε λίγο, έλα, άσε τις τεχνικές να τελειώνουμε, παιδιά, 10 λεπτάκια. Παίζει ισόγειο. Μανώλη, μη με κάνεις δε μαλάκα να τα λέω 10 φορές. Ισόγειο και το υπόγειο κάτω. Έχετε κανονίσει να παίξετε όλοι μονή βολή. Αν ακουστεί ρηπή, αν χτυπηθεί κάποιος με ρηπή, δεν ισχύει. Άκουσα με λίγο. Κάτι λίγο πρόβλημα στο σέμι. Ναι, και εγώ. Εντάξει, άμα χτυπήσει με ότο, εντάξει. Δεν έπαιξε ότο. Άμα το χτυπήσουμε με ότο, ρε παιδί μου, εντάξει, δεν ισχύει η βόλη, αλλά... Αν το βάλεις στο σέμι, θα το ρίξει άλλη μία, ρε. Έχετε κανονίσει όλη η μονή βολή. Πυροβομβίδες κλασικά, όπως το έχουμε πει, μέσα σε δωμάτιο δεν υπάρχει κρύφτηκα πίσω από την τουλάπα. Έκανα το ράμπο και πήδηξα πίσω από το πρεβάζι κτλ. Είναι 5 μέτρα σε εξωτερικούς χώρους. Δωμάτιο φεύγει. Η φράγ, ναι, περίμενε. Το ίδιο πράγμα. 10 δευτερόλεπτα, 1001, 1002, 1003 με το 1000 μπροστά. Εάν δεν σας χτυπήσουν όσο μετράτε μέχρι το 10, ξαναμπαίνετε κανονικά μέσα. Εάν σας χτυπήσουν σηκωμένη κάρτα μέχρι να σας την πάρουνε, εάν σας ακουμπήσουνε, δίνετε την κάρτα. Εάν έρθει ο άλλος δίπλα σου και σου κάνει αυτό το πράγμα, δεν του κάνεις τρίπλες με την κάρτα έτσι. Τα είπαμε αυτά. Τα είπαμε, ξαναγίνανε. Και τα ξαναλέμε. Την προηγούμενη είχαμε ένα θέμα με αυτό. Έλα. Κώστα. Δεν τον πήρε χαμπάρι, απλά για να μην σου ρίξει μπίλια. Καλά έκανες. Ναι, τον είχε. Αυτό το άρχισε και το έριχνε τώρα. Καλά έκανες. Έλα, έφυγες. Και πού πάω, τι παίρνω, τι κάνω, ό,τι κάνω. Πάρ' το όπλο. Διαιτητή, πάρ' το να βάλ' τον εκεί που να τον βάλεις. Λοιπόν, θα κάνω το Σπύρο Κάπα. Είναι και αυτό το Σπύρο Κάπα. Πήγαινε. Δεν να το αποθανατήσουμε το γεγονός. Έλα ρε δικέ μου! Αυτές θα σου πω σε ένα μέρος όλες μαζί. Αν δεν τους γλίτωσες εσύ, δεν γλίτωσανε με τίποτα. Στο δευτερόλεπτο την πήρε. Την τελευταία την πήρε στο δευτερόλεπτο. Εντάξει, ωραία. Φέρε εδώ. Θες από κοντά, ήτανε... Είναι όλες τις ομάδες. Τι έχεις όλες. Παιδιά, στο briefing μπροστά. Πάμε πάνω στο briefing, πάμε πάνω στην Αλάνα. Στο briefing επάνω. Πάμε για καταμέτρηση. Έχει κι άλλους. Πάνω όλοι, παιδιά, μην σταματάτε εδώ. Πάμε πάνω όλοι πάνω. Όλοι πάνω. Πάνω πίσω από εκεί. Όλοι όπως ξεκινήσαμε που κάνανε το briefing. Ένα λεπτό πριν τελειώσει το παιχνίδι, ο φίλος έκανε τη διαφορά. Ο Σάντουρν, ο Κώστας. Ο μικρός θα πάρει κάρτα, Κανένας δεν από κανέναν. Πέφτει.
Γύρισμα, αυτό πιάμε το καπνογόνο όλο, Έχει δόξι. Εντάξει. Όχι, μην φοβάσαι, μην φοβάσαι, μην φοβάσαι, μην φοβάσαι. Ένα ριτσικάπα. Πάμε, πάμε, πάμε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο σας. Μπράβο σας. Ματώσαμε κιόλας. Ο Θέμης η μύτη του έγινε σουρωτήρι. Δεν ξέρω που ξερνόμουν. Θα δω τι θα βγάλει μετά το μπάνιο. Μέσα στο σκοτάδι. Ελάτε, ελάτε. Πάμε από εδώ, ρε. Γιατί είναι δίπλα ρε Τζιμάκο. Δεν έφερα και το... Πάμε λίγο γρήγορα και πάμε μαλακία. Μπράβο παίχτη. Έρχομαι. Μάτωσε το παιδί. Έφαγε μπιλάκι μωρέ, εντάξει είναι κομπλέ, κομπλέ, κομπλέ είναι, κομπλέ είναι. Μάτωσε πολύ. Κομπλέ είναι, δεν έγινε τίποτα. Γιατί είναι παιδάκι που με έβγαλε 2 φορές εσύ. Σάρε μαράκι για πριν. Να δω τι έχουμε κάνει. Για φέρτε μου λίγο τις κάρτες σας, Ελίτ. Εγώ πήρα μία της μαλακιά, έγινε κάρτε. Είναι και μαλακία. Μετά εκεί. Και μετά αυτόν εκεί τον βγάλανε 4 φορές. Αυτός εκεί που σε έβγαλε μετά τον βγάζαν 4 φορές. Μπήκε, έβγαινε. Αυτός σε έβγαλε λες. Δηλαδή το βγάζετε κατευθείαν 1-2. Όλες οι 6 δικές σας είναι. 6. Πήγα να πεθάνω. Πήγα να σκάσω. Γιατί? Πήγα να σκάσω, δεν μπορούσα άλλο. Από τα καπνογόνα? Το νου σου. Να πεις ποιες και όσους. Τάκη! Μπάμπη! Να σου πω για το τσεκ, τα safe house εδώ. Ελιτάμπουρες! Σηκώστε το Saturn ψηλά γιατί σας έσωσε. Σηκώστε το Saturn ψηλά. Όλοι, όλοι ψηλά. Σταυρό, φώναξε τα σκούρα, θέλω να κάνει το τσεκ του πλάνη. Έλα, έλα, έλα,